Υπάρχουν δύο ειδών ήρωες. Ο ήρωας που ξέρει ότι πάει να δώσει την ψυχή του και το αίμα του για το σκοπό του, και ο ήρωας που γίνεται ήρωας κατά λάθος. Μάνα μου, περιμένω την ώρα που θα φτάσουν, να τα αγκαλιάσω. Ναι, χρειαζόμαστε όχι μόνο ήρωες, όχι μόνο στοχευμένους ήρωες, όχι μόνο αυθόρμητους ήρωες, χρειαζόμαστε και κάτι άλλο. Χρειαζόμαστε ξανά τους ποιητές μας που μιλούν για αυτούς τους ήρωες. Η ιστορία του αρχίζει να γίνεται γνωστή μετά το ναυάγιο του Σπερχιού. Εκείνη την εποχή αυτά τα πλοία φτιαχνόταν κυριολεκτικά στο πόδι. Ήταν υποχρέωση των ηττημένων στους νικητές ως αποζημίωση. Φανταστείτε ένα καλλιευτικό της εποχής εκείνης, το οποίο το πήραν οι Έλληνες και το μετασκεύασαν σε επιβατηγό. Τι εννοούμε με το μετασκεύασαν? Τίποτα δεν κάνανε. Έβγαλαν το βαρύ οπλισμό του. Αυτά όμως ήταν και η σταθεροποίηση του πλοίου. Ο Northern φαίνεται να βρίσκεται στη Σύρο μέσα στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στην πραγματικότητα η ιστορία του ήταν εντελώς άγνωστη και τη μάθαμε στο τέλος της, με το θάνατό του. Είχε ξεχωρίσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες που είχαν γίνει πριν το ξεκίνημα στο Just του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και διακρίθηκε στο αγώνισμα της Ξηφασκίας. Έφτασε μέχρι την τελική τετράδα και έχασε τσοτσάκ από έναν Αυστριακό, αν θυμάμαι καλά. Ανακάλυψε λοιπόν ότι ήταν ένας αξιωματικός του Σουηδικού στρατού, του Σουηδικού πολεμικού ναυτικού, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα ως βοηθός της ειρηνευτικής βοήθειας του Ερυθρού Σταυρού, δίνοντας τρόφιμα στην Σύρο αλλά και γενικότερα στις Κυκλάδες. Είχαν ένα δικό τους σουηδικό πλοίο και γυρνούσαν όλη την Ελλάδα, αλλά ιδιαίτερα στις Κυκλάδες, και έδιναν τρόφιμα, ρουχισμό και τέτοια πράγματα. Ως φιλέλληνας διακρίνεται ακόμα περισσότερο και ως φίλος των Συριανών. Γιατί αξιωματικός ήταν, μορφωμένο παιδί, και φαίνεται να έχει μια ιδιαίτερη τάση να αγαπήσει τον τόπο. Δεν αγαπάει όμως το νησί σαν τόπο, αλλά αγαπάει και τους Συριανούς και προφανώς κάνει και διάφορες γνωριμίες με τους Συριανούς. Οι Συριανοί τον ονόμαζαν ο Ξένος. Μεγάλη Τετάρτη φεύγει λοιπόν από τον Πειραιά με πρώτο λιμάνι την Σύρο. Το Σπερχιός ήταν ένα μικρό πλοίο. Πόσα άτομα είχε ένα ρακαλιευτικό? 40, 50. Το Σπερχιός είχε πολλά περισσότερα άτομα, γιατί εκείνη την εποχή ακόμα δεν είχαν βγει οι νόμοι, τουλάχιστον στην Ελλάδα, γενικώς δεν είχαν βγει οι νόμοι, έτσι, για το πόσα άτομα πρέπει να παίρνει κάθε πλοίο ανάλογα με το μέγεθός του. Έχει πάρα πολύ κόσμο επάνω, πάνω από 100, ίσως πάνω από 120, ίσως πάνω από 140, ίσως και περισσότερους, γιατί ήταν και αδήλωτοι. Πολλοί επέστρεφαν εκείνη την εποχή για πρώτη φορά ύστερα από τον πόλεμο στον τόπο τους, Συριανοί. Είτε μέσα ήταν γεμάτο φαντάρους οι οποίοι την είχαν γλιτώσει από το μέτωπο και γυρνούσαν στο σπίτι τους. Ήταν οικογένειες που είχαν ξεκληριστεί ή είχαν φύγει από την Σύρο και γυρνούσαν στον τόπο τους μετά τον πόλεμο. Πιάνει η βροχή, η οποία όμως γίνεται δυνατότερη. Και τι συμβαίνει? Το πιο συνταρακτικό ήταν αυτό, ότι η βροχή, έτσι όπως ερχόταν το πλοίο,
έρχεται από τα δεξιά. Όλος ο δεξής κόσμος πάει αριστερά. Με αποτέλεσμα να συμβεί το πιο φυσικό. Μετατόπιση φορτίου και να μπατάρει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Όσοι δεν ήξεραν κολύμπι, βούλιαζαν και πνιγόνταν. Ένα άτομο έμεινε στην ιστορία ότι κολυμπούσε, τους έπιανε, τους έφερνε σε ασφαλή επιπλέοντα σημεία, τους ακουμπούσε και ξανά έφευγε να πάει να πάρει άλλο κόσμο να ξανακάνει το ίδιο. Αυτός ήταν ο Μάρτιν Ρόντεστον. Εχθήρως μαθαίνει το ναυάγιο όταν αρχίζουν να έρχονται οι πρώτοι ναυαγοί. Ο κόσμος τους περιμένει κάτω, αρχίζει να γίνεται γνωστή η όλη ιστορία και αρχίζουν και έρχονται αγωνιώδεις οικογένειες να δουν ποιοι επιβίωσαν κλπ. Και σιγά σιγά πλέον έρχεται το βράδυ, σιγά σιγά αρχίζουν να λιγοστεύουν οι βάρκες και οι ναυαγοί, ο κόσμος φεύγει, καταλαγάζει η φασαρία, όχι ο πόνος, και κάπου ανακαλύπτουν, μάλλον κάπου βλέπουν μία μικρή κοπέλα. Οι μαρτυρίες λένε ότι δεν απαντούσε, κάποιος την σκούντισε περισσότερο και όταν σήκωσε τα μάτια της ήταν κλαμμένη. Και γιατί κλαις? Περιμένεις κάποιον? Και απάντησε ναι, το αγόρι. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι ο Νόδερστον είχε δημιουργήσει μια σχέση μαζί της. Η ιστορία λέει ότι πιθανώς εκείνη την εποχή ο Νόρδερστον, ο οποίος είχε τελειώσει τον πόλεμο, επέστρεφε για να έρθει επίσημα να ζητήσει αυτό το κορίτσι από την οικογένειά του. Was it any good? What? The dictionary. Was it any good? Yes, but only words. It is better helpful talking with you. You mean more helpful? Whatever. Are you sure war is over? Yes, I'm sure. War is over. Chris will be free soon, but not you. Why? Because I will be back for you. Δυστυχώς όμως πνίγηκε σώζοντας κόσμο. Άγραφτα όλα αυτά τα πράγματα, μόνο από μαρτυρίες, κανείς ποτέ δεν έμαθε ποιος αποφάσισε να δώσει το όνομα σε αυτή την οδό. Ο Μάρτιν βούτυξε στη θάλασσα, όχι για να γίνει ήρωας, γιατί άκουγε φωνές, βοήθεια, πνίγομαι, κάνω, δείχνει. Είμαι σίγουρος ότι εκείνη τη στιγμή δεν σκεφτόταν το κοριτσάκι του. Εκείνη τη στιγμή σκεφτόταν πώς θα σώσει κόσμο. Αλλιώς δεν θα το έκανε. Ναι, χρειαζόμαστε όχι μόνο ήρωες, όχι μόνο στοχευμένους ήρωες, όχι μόνο αυθόρμητους ήρωες, χρειαζόμαστε και κάτι άλλο. Χρειαζόμαστε ξανά τους ποιητές μας που μιλούν για αυτούς τους ήρωες. Τι ήταν η απάντηση? Μάνα μου τα παιδιά